Ορίστε, ο κύριος Άγγελος, ας πούμε, λέει από τα μέρη του Τσιφρικά. Ναι. Από την Κρυόβρηση Ηλίας. Είναι... Κοντά σου είναι. Ναι. Για έλα λίγο εδώ πέρα. Είναι ο ωραία. κύριος Άγγελος μας στέλνει. Ορεινό χωριό είναι, τόσο ωραίο είναι. Όσο φαίνεται. Να το δω. Ναι, η Κρυόβρηση. Περίμενε. Τσίπια, Κρυόβρηση. Άρε, εσύ, τι ωραία που είναι. Αχ, έλατε. Είναι ωραίο. Το χωριό. Και κοίτα τι Το ωραίο. δικό στο χωριό, έτσι είναι. Ναι, όχι τόσο πράσινο, με πιο πέτρα. Έχετε και έλατε εσείς. Όχι. Πιο πάνω στο βουνό. Τι είναι το δικό Η στο Κρυόβρηση είναι πιο πάνω από εμά. Κοίτα, είναι Όταν ωραίο. λες πιο πάνω, πόσο ύψος έχει, ρε φίλε. Δεν ξέρω, εμείς είμαστε 600-700, Να σε ρωτήσω. αυτοί πήραν Ξέρεις, 800-900. Να σε ρωτήσω κάτι σου. Έχει ωραίο πανηγύρι. Καλημέρα. Η Κρυόβρηση, Ναι, ναι. Έχεις χορέψει εκεί. Αμέ. Έλα, ρε φίλε. Από εκεί είναι τα χνάρια, παιδιά. Από εκεί τα πήρε όλα. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Σε αυτά τα μέρη έχεις πουθενά να πας να μείνεις. Ναι, Όχι εσύ. Ρε παιδί μου, αν έχει δωμάτια, ξενοδοχεία έχει εκεί. Έχει ένα πολύ ωραίο χωριό, η Δίβρη. Τέλειο. Δεν το πιστεύετε. Τι είναι, γραφικό. Είναι όπως είναι αυτό επί 2, μεγάλο. 1000 μέτρα υψόμετρο Παιδιά, είναι. κοίτα, έχει Ναι. τόσο ωραία χωριά. Και είναι μέσα στο. Και δεν στο φαίνεται έλαδο. καθόλου. Ναι, Ναι. ναι. Παιδιά, όλοι Δίβροι. Όλοι Δίβροι. Δίβρη, Δερβινή. Τσιφρικά Καλά. θα λέτε και θα μπαίνετε. Άμα θα πάμε εκεί, θα πάμε και στο χωριό σου. Και χαιρετίσματα στον ταχυδρόμο. Έχεις Συγκινήσιμο. Ο ταχυδρόμος. Όλους έχει τους τα χωριά είδες. αυτά. Ναι. 5 ανθρώπους έχει εκεί πέρα. Στο χωριό σου έχει κάνει καφενείο να πάμε να κάτσουμε. Έχει, γιατί δεν το έχουμε πει που το βγάλαμε τον Δήμαρχο. Καλά στο Πότε το Δήμαρχο. βγάλαμε καλό Δήμαρχο? Θέλω να πω κάτι. Διάβασε σε παρακαλώ αυτό το μήνυμα εδώ πέρα του κύριου Άγγελου. Καλημέρα κύριε Χασαπόπουλο και κυρία Βούλγαρη. Να πείτε Καλημέρα. στον κύριο Τσιφρικά ότι του χρωστάμε ένα μπουκάλι ουίσκι το 15 Αύγουστο. Εντολή του συλλόγου μας. Φυσικά περιμένουμε και εσάς. στην Κρυόβρηση Ηλίας. Στην Κρυόβρηση Ηλίας. Καλημέρα στην Κρυόβρηση. Καλημέρα. Εντάξει, Καλημέρα, κύριε, το έρχεται. καβάτζωσες. Ναι, πάει αυτό. Λοιπόν, παιδιά, Το έχω μια Τζόνι ιδέα. που περπατάει, το καβάτζωσες.